Ο κύριος Χριστοφόρου βεβαίως, αλλά ας αρχίσουμε πρώτα αυτή τη συζήτηση, εξηγώντας μας, κύριε Γεωργίου, τους λόγους τους οποίους προβήκατε σε αυτήν την ενέργεια. Ενέργεια, όχι καταγγελία, για να διορθώσουμε το πράγμα. Εμείς υποβάλαμε ένα ερώτημα, το οποίο θεωρούμε ότι είναι λογικό. Ήταν και αναμενόμενο, καθώς θα πρέπει να απαντηθεί εκ μέρους της κυβέρνησης ένα διπλό ερώτημα. Έκλεισαν τα οδοφράγματα λόγω του κορονοϊού ή για άλλους λόγους. Εάν πρόκειται για τον κορονοϊό, προφανώς και είναι διάκριτη η απόφαση, είναι και μονομερής, καθώς δεν έλαβε υπόψη της την Διακοινωτική Επιτροπή για τα Θέματα Υγείας. Και επιπλέον έκλεισαν τα 4, έμειναν άλλα 3 ανοιχτά. Από εκεί δεν περνά ο κορονοϊός. Έμειναν ανοιχτά τα λιμάνια και τα αεροδρόμια. Από εκεί δεν περνά ο κορονοϊός. Μισό λεπτό όμως, κύριε Γεωργίου, μισό λεπτό για να, να κάνω εδώ τις ερωτήσεις από πλευράς αυτών που έχει τοποθετήσει η κυβέρνηση για να μπορέσουμε να κάνουμε ολοκληρωμένα αυτή τη συζήτηση. Καταρχάς, θεωρείτε ότι μια κυβέρνηση στην προκειμένη της Κυπριακής Δημοκρατίας καταργείται και θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη τι λένε οι δικοινοτικές επιτροπές, δηλαδή το ρόλο των αποφάσεων τον έχουν οι δικοινοτικές επιτροπές? Όχι, εμείς δεν είπαμε να ρωτήσει καμιά δικοινοτική επιτροπή. Εμείς είπαμε να ρωτηθεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εμείς αυτό ρωτήσαμε. Εάν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στην βάση του κανονισμού για την πράσινη γραμμή, άρθρο 10, όπου επιβάλλεται στην Κυπριακή Κυβέρνηση, άμα πρόκειται να πάρει τέτοια μέτρα, να τα καταγράφει και να τα παραθέτει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και αναλόγως τα απάντηση που θα πάρει εντός ενός μήνα θα διαφαρμόζει ή όχι. Αν έκανε αυτό το πράγμα, τίποτα. Αυτό ρωτήσαμε, δεν καταγγείλαμε κανένα. Μάλιστα. Δεύτερον, δεν έχουν κλείσει όλα τα... Αυτόν ακριβώς ρωτήσαμε. Στο άλλο σημείο όμως, δεν έχουν κλείσει όλα τα οδοφράγματα. Η Κυπριακή Δημοκρατία αυτό που ανακοίνωσε από το Προεδρικό Μέγαρο και η απόφαση που λήφθηκε είναι ότι κλείνουν τα 4 για να μπορούν να γίνονται σωστοί έλεγχοι σε εκείνα που έμειναν ανοιχτά. Επάρχει και κλιμάκιο του Υπουργείου Υγείας επιτόπου και ελέγχει έναν έναν τους πολίτες, στους οποίους δεν απαγορεύεται η διέλευση βεβαίως. Και δεν θα μπορούσε, λέει, να έχει αυτά τα μέτρα σε όλα τα οδοφράγματα. Θα μπορούσε η κυβέρνηση να έλαβε υπόψη της αυτό το πρόβλημα, αν νοεί ότι το κάνει για τον κορονοϊό, ναι, και να εγκαθιστούσε σε όλα τα οδοφράγματα τους αναγκαίους ελέγχους για τους οποίους εμείς δεν δεδομένου ότι δεν υπάρχει επάρκεια προσωπικού, διαφωνία. Κύριε Γεωργίου, το γνωρίζετε πολύ καλά. Ακόμα και στα νοσοκομεία έχουμε πρόβλημα. Στα νοσοκομεία της Κυπριακής Δημοκρατίας το γνωρίζετε. Έχουμε μιλήσει και άλλες φορές και για το ΓΕΣΥ, τα προβλήματα που υπάρχουν καθώς πάμε προς τη δεύτερη φάση. Άρα, εφόσον δεν υπάρχει επάρκεια προσωπικού, τι θα έπρεπε να γίνει? Ελπής έλεγχος ή να κλείσει για λίγο τα οδοφράγματα μέχρι να περάσει η φούρια αυτού, η εξάπλωση αυτού του ιού? Επαναλαμβάνω ότι εμείς δεν έχουμε καμία ένσταση στο να γίνονται έλεγχοι. Από εκεί και πέρα θεωρούμε ότι αν ήταν να υπάρξουν έλεγχοι, αυτοί θα έπρεπε να ήταν καθολικοί για να προστατεύουν τους πολίτες. Και ρωτώ, τα αεροδρόμια και τα λιμάνια από τα οποία έρχονται Κινέζοι, Ιρανοί, Ιταλοί, Ελλαδίτες, μιλάω για τις χώρες όπου όντως υπάρχουν διαπιστωμένα κρούσματα. Ναι. Πώς τα ελέγχει κάποιος? Δηλαδή πρέπει να ομολογήσει με λίγα λόγια η κυβέρνηση. Τα έκλεισε για τον κορονοϊό? Αν είναι για τον κορονοϊό, σας διαβεβαιώ ότι τα μέτρα τούτα είναι ελλειπέστατα. Αν είναι γιατί υπάρχουν αυξημένες προσφυγικές ροές... Γνωρίζετε πολύ καλά ότι δεν περνούν από τα οδοφράγματα οι προσφυγικές ροές. Ακριβώς, δεν περνούν από τα οδοφράγματα. Περνούν από την μακροσκελή, την 180 χιλιόμετρων γραμμή αντιπαράταξης. Έρχονται με τα σαπιοκάραβα. Και κανείς δεν θα έρθει κορδωτός και λυγιστός από το οδόφραγμα να πει είμαι παράνομος, βάρτε με μέσα. Αλλά αν ομολογηθεί ότι είναι αυτός ο λόγος, θα πρέπει να έχουμε κάποια δεδομένα μπροστά μας ότι το 50% αυτών που είναι εδώ στον τόπο μας και αιτούνται άσυλο, δεν προέρχονται από τους πρόσφυγες. Προέρχονται από φοιτητές που είναι παράνομοι σε κάποια κολέγια, προέρχονται από εικονικούς γάμους και προέρχεται αυτή η συσσόρευση, αγαπητή Μαρίνα, από την τεράστια καθυστέρηση που παρατηρείται 3 και 4 και 5 χρόνια να εξεταστεί μια αίτηση. Το πρόβλημα δεν θα λυθεί με το κλείσιμο των οδοφραγμάτων. Το πρόβλημα των αυξημένων ροών από πρόσφυγες θα λυθεί μόνο αν αναδειχθεί σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, αν ναι, η Ευρώπη αναλάβει τις ευθύνες της, αν γίνει ανακαταμερισμός σωστά των προσφύγων. Όμως τώρα μας αναπτύσσεται μια λογική. Τότε,
Ναι, μόνον τότε θα μπορέσει να βγει το πρόβλημα. Κύριε Γεωργίου. Εκτός και κλείνω, καταλήγω μάλλον ναι. αυτή την πρώτη μου τοποθέτηση, εκτός και εάν επιτρέπουμε στον Ερντογάν να εργαλειοποιεί το θέμα πρόσφυγες, οι Ευρωπαίοι να αφήνουν να εγκαταλείπουν την Κύπρο αλλά και την Ελλάδα στις ορέξεις του Ερντογάν και κάποιοι άλλοι να εργαλειοποιούν άλλα ζητήματα, άλλους ιούς για να κρύψουν άλλες πραγματικότητες. Εμείς απλώς ρωτήσαμε. Ενοχλεί ό,τι ρωτήσαμε, δεν καταγγείλαμε κανέναν. Κύριε Γεωργίου, μισό λεπτό όμως. Αυτή τη στιγμή έχετε συνδέσει το κλείσιμο με των οδοφραγμάτων με το μεταναστευτικό πρόβλημα και τους, κακά τα ψέματα, τους σχεδιασμούς του Ταγί Περντογάν, ιδιαίτερα προς τις χώρες του ελληνισμού, τις χώρες της πρώτης γραμμής. Δεν το έχω συνδέσει εγώ, αγαπητή Μαρίνα. Το έχει συνδέσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δεν το έχει συνδέσει όμως. Μόνο με τον κορονοϊό το έχει συνδέσει παρακαλώ, η κυβέρνηση. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε ότι υπάρχουν και 3.000 τυρανοί απέναντι, αλλά για τους παρικούντες στην Ιερουσαλήμ είναι γνωστό ότι το θέμα διασυνδέεται και με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή με τις αυξημένες ροές που όντως όχι υπάρχουν. Κύριε Γεωργίου, το ζήτημα με τους Ιρανούς έχει να κάνει με το γεγονός ότι το Ιράν είναι μέσα στις ταξιδιωτικές οδηγίες για τον κορονοϊό. Ο ίδιος ο Χασάν Ρουχανί, ο πρόεδρος του Ιράν, ανακοίνωσε πως δεν υπάρχει ούτε και μία πόλη που να μην έχει κρούσμα στη χώρα του. Αν πρόκειται μόνο για τον κορονοϊό, υποβάλλω 2-3 ερωτήματα. Γιατί από τα πράγματα τα οποία είναι ανοιχτά έρχεται ή δεν έρχεται ο κορονοϊός. Δεύτερο, εάν εμφανιστούν άνθρωποι οι οποίοι έχουν τον ιό αλλά δεν εμφανίζουν συμπτώματα, τι θα γίνει. Τρίτον, από τα λιμάνια και τα αεροδρόμια που έρχονται όλοι αυτοί που σας ανέφερα, λύνεται το πρόβλημα. Σας έχω πει ήδη το επιχείρημα, αλλά κύριε Γεωργίου, να βάλουμε στην κουβέντα μας. Είμαστε τηλεφωνικώς συνδεδεμένοι και με τον Ευρωβουλευτή του Δημοκρατικού Συναγερμού, τον κύριο Λευτέρη Χριστοφόρου. Να τον αφήσουμε να πει και εκείνο την πρώτη κουβέντα σε σχέση με αυτό. Και εννοείται θα συνεχίσουμε όλοι μαζί αυτό το διάλογο. Κύριε Χριστοφόρου, καλό μεσημέρι. Καλώς σας μεσημέρι. Λοιπόν, για το ερώτημα, έχετε ακούσει μέρος της συζήτησης, το ερώτημα που υπέβαλε οι Ευρωβουλευτές του ΑΚΕΛ σε σχέση με το κλείσιμο των οδοφραγμάτων. Είναι δικαίωμα του ΑΚΕΛ να πράττει με τον τρόπο που πράττει και να χαράσει τη στρατηγική του. Όμως αυτή η ερώτηση και ουσιαστικά προς την Κομισιόν και το περιεχόμενο της παραπλανεί, δίνει εσφαρμένη εικόνα. Για μας είναι απαράδεκτη, είναι μας θλίβει πραγματικά, απογοητευτική πλήρως, γιατί μέσα ουσιαστικά για μας επικεντρώνεται το πρόβλημα όσον αφορά τη διέλευση στα κατεχόμενα στην απόφαση της Κυπριακής Δημοκρατίας, που ουσιαστικά ήταν μια απόφαση μέτρων για να μην υπάρξει εξάπλωση του κορονοϊού, και αφήνει στο απειρόβλητο αυτούς που ευθύνονται για την κατοχή, ευθύνονται για την μη ελεύθερη διέλευση, που καταγγέλνουμε καθημερινά στο Ευρωκοινοβούλιο, που υψώνουν τείχος και κρατούν την πατρίδα μας μοιρασμένη. Από εκεί υπάρχει το πρόβλημα, υπάρχουν οδοφράγματα, γιατί υπάρχει κατοχή, γιατί υπάρχει κατοχικό στρατός, γιατί υπάρχει ο Ερντογάν, που πολύ ορθά ο αγαπητός συνάδελφος το χαρακτηρίζει ότι είναι αυτός που είναι ο Ερντογάν, επιτίθεται, δεν λαμβάνει κανέναν υπόψη. Δεν ξέρω πώς κατά τον ίδιο και ανάλογων τρόπων, όταν συνομιλούμε εμείς μαζί τους, μας λαμβάνουν υπόψη ή θέλουν και επιδιώκουν να λύσουμε τα προβλήματα. Αυτό που όμως που έχει ιδιαίτερη σημασία είναι ότι μέσα στην επιστολή προς την Κομισιόν αναφέρεται και καταγγέλλεται η Κυπριακή Δημοκρατία για τάχατες μονομερήν απόφαση. Από πότε η κυρίαρχη Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να είναι υποτελής σε οποιονδήποτε για να πάρει τις οποιασδήποτε αποφάσεις αφορούν τον λαό της, τους Ελληνοκύπριους και τους Κύπριους? Για πρώτη φορά τίθεται ζήτημα για τάχατες μονομερήν απόφαση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή, με ποιους άλλους πρέπει να συνεννοάται η Κυπριακή Δημοκρατία? Πρέπει να ξεκαθαριστεί για να παίρνει αποφάσεις που αφορούν το παρόν και το μέλλον της Κύπρου μας, όταν είναι η κυρίαρχη Κυπριακή Δημοκρατία με τα κυριαρχικά δικαιώματα χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα δίνουν την εικόνα και την εντύπωση ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι υποτελής να δίνει αναφορά ή να παίρνει άδεια από οποιοδήποτε άλλο, και δεν θέλω να πιστεύω ότι είναι από το τουρκικό καθεστώς, από το κατοχικό καθεστώς, για να πάρει απόφαση και να προστατεύσει τον πληθυσμό της ή οποιαδήποτε άλλη απόφαση. Το δεύτερο και σημαντικό για μας, αυτές τις ώρες, και είναι αυτό που μας θλίβει και μας απογοητεύει βαθύτατα, την ίδια στιγμή που αγαπητοί συνάδελφοι κατέθεταν την ερώτηση στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το διέδιδαν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, την ίδια στιγμή εμείς κάναμε αγώνα μέσα στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και πετύχαμε με τον αγαπητό συνάδελφο τον Λουκάν τον Φουρλάν
μέσα στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, να ληφθούν σκληρά μέτρα απέναντι στην Τουρκία, μέχρι ακόμα και πάγωμα της Τελωνιακής Ένωσης για την προκλητική και επιθετική της συμπεριφορά, και την ίδια στιγμή ερχόταν η ανακοίνωση στα χέρια των Ευρωβουλευτών ότι ευθύνεται η Κυπριακή Δημοκρατία και δημιούργησε μάλιστα εξέγερση των Ελληνοκυπρίων και των Κυπρίων, δηλαδή πλήρης παραπληροφόρηση, και να μας ρωτούν οι αγαπητοί συνάδελφοι Ευρωβουλευτές τι συνέβη και στην Κύπρο και ποια είναι αυτή η απόφαση που ουσιαστικά καταγγέλλεται η Κυπριακή Δημοκρατία στα ευρωπαϊκά όργανα. Επειδή δεν έχω δει το κείμενο, χρησιμοποιεί τη λέξη εξέγερση ή είναι δική σας λέξη, κύριε Χριστοφόρου? Προκάλεσε δυσαρέσκεια στους πολίτες τόσο Ελληνοκυπρίους όσο και Τουρκοκυπρίους. Και δεν ξεχωρίζει αν είναι μικρή μερίδα, μεγάλη μερίδα. Δημιουργεί την εικόνα και την εντύπωση ότι ξεσηκώθηκε όλος ο κόσμος ενάντια σε μια απόφαση που άκουσαν. Και εκεί μας διερωτούν τον υπάντες ότι με αυτήν την απόφαση δυσκολεύεται η διέλευση. Μα είναι δυνατόν εμείς που εδώ και χρόνια δίνουμε μάχες στο Ευρωκοινοβούλιο να πείσουμε ότι είναι η κατοχή που δυσκολεύει τα ανθρώπινα δικαιώματα, τις ανθρώπινες ελευθερίες, να φέρει αυτή η ανακοίνωση, να φέρει από ευρωβουλευτές που εκλέγηκαν για να εκπροσωπούν την Κυπριακή Δημοκρατία? Είναι αυτό το μεγάλο ολίσθημα. Και επειδή ξέρω και τα αισθήματα του αγαπητού συναδέλφου του Γιώργου του Γιώργου, πιστεύω ότι η καλύτερη πράξη, η καλύτερη υπηρεσία αυτή τη στιγμή προς την πατρίδα μας είναι η διόρθωση αυτού του ελισθήματος. Διόρθωση, όχι να επιμένουν σε έναν τραγικό ολίσθημα και λάθος που εξέδουν την Κυπριακή Δημοκρατία και δίνουν άλλοθη στην κατοχή ή στον κατοχικό στρατό που εμποδίζει τη διέλευση των Ελληνοκυπρίων για να επιστρέψουν στα σπίτια τους και στις περιουσίες τους. Κύριε Γεωργίου, την απάντησή σας σε αυτά που λέει ο κύριος Χριστοφόρου. Ο κύριος Λευτέρης Χριστοφόρου, ο αγαπητός Λευτέρης, δεν ομιλεί στα εθνικόφωνα σωματεία ενός χωριού. Μιλά μαζί μας, θα πρέπει να λέει τις αλήθειες. Κανένα μέτρο δεν έχει καταφέρει ούτε ο ίδιος, ούτε ο Φουρλάς, ούτε το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα να ληφθεί εναντίον της Τουρκίας. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Γιατί κάποιες ευρωπαϊκές χώρες μαζί με τους Αμερικανοανατολικούς δημιούργησαν το τεράστιο πρόβλημα στην Ανατολική Μεσόγειο, το φόρτωσαν στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Πήγαινε η κυρία Φόντερ Λάιεν προχτές και μέσα σε μια επικοινωνιακή φιέστα έδωσε 700 εκατομμύρια στον κύριο Μητσοτάκη, λες και είναι οικονομικό το πρόβλημα. Έδωσε και καμιά 40 εκατομμύρια την περασμένη χρονιά σε εμάς και μας φόρτωσαν αυτά τα οποία εργαλειοποιεί ο κύριος Ερντογάν, ναι, με την ανοχή και του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, αλλά και των κυβερνήσεων που δυστυχώς κατά πλειοψηφία κυβερνούν την Ευρώπη. Επιτρέψτε μου να προσθέσω, κύριε Γεωργίου, για να τα ακούσει και ο κύριος Χριστοφόρου, που σίγουρα το ξέρει και εσείς το ξέρετε, απλώς αυτά που λέτε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, να προσθέσω ένα στοιχείο ρεπορτάζ ότι επίσης εχθές η Bundestag, η Γερμανική Βουλή, ενέκρινε 32 εκατομμύρια για το λιμενικό της Τουρκίας, βεβαίως. Και επιπλέον, αγαπητοί μου, κάτι που αποτελεί προσβολή και για την Ευρώπη αλλά και για τον πολιτισμό μας, η Bundestag απέρριψε την πρόταση των Πρασίνων να φιλοξενήσει η Γερμανία τα 500 ασυνόδευτα παιδιά τα οποία είναι στην Ελλάδα. Βεβαίως. Και επειδή εμείς ζήσαμε και ως πρόσφυγες και φιλοξενηθήκαμε και στην Ελλάδα και ξέρουμε πολύ καλά ότι ο ελληνικός λαός δεν είναι ρατσιστής, δεν είναι ξενοφοβικός, θεωρώ ότι η στάση του αγαπητού Λευτέρη να συγκαλύπτει ουσιαστικά αυτή την ανάλογη της συμπεριφοράς της Ευρώπης αδικεί και τον τόπο μας, αδικεί και την Ελλάδα. Άμα θέλουν μπορούν. Κύριε Γεωργίου, ωστόσο θα πρέπει να φυλάμε τα σύνορα από τη στιγμή που ο Ταγί Περντογάν χρησιμοποιεί, και το τονίζω αυτό, χρησιμοποιεί ανθρώπους για να υλοποιήσει σκοπούς. Να τα φυλάμε, καλή μου Μαρίνα, αλλά τα σύνορα μας είναι στην πράσινη γραμμή. Ξέρετε ότι όλοι αυτοί έρχονται με σαπιοκάραβα. Τα σύνορά μας βέβαια δεν είναι εκεί. Τα σύνορά μας δεν είναι στην πράσινη γραμμή. Με συγχωρείτε, ο έλεγχος που ασκούμε είναι στην πράσινη γραμμή. Τα σύνορά μας είναι εκεί που είναι. Πώς θα φυλάμε την πράσινη γραμμή τα 180 χιλιόμετρα? Πώς θα φυλάμε τις θάλασσες? Δεν λύνεται το πρόβλημα έτσι. Το πρόβλημα λύνεται εάν η Ευρώπη αρθεί στο ύψος των περιστάσεων, αν συμπεριφερθεί σωστά, αν καταφέρει να εμπεδώσει έναν κλίμα ειρήνης στην περιοχή, να επιστρέψει ο κόσμος, ναι, στα μια σπίτια τελευταία του. Κουβέντα. Δεν θέλει να φεύγει από τα σπίτια του, να πνίγονται τα παιδιά του στη θάλασσα.
Μια τελευταία κουβέντα σύντομα, κύριε Γεωργίου, στο παρελθόν. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης, και μετά θα κάνουμε και μια τελευταία κουβέντα και με τον κύριο Χριστοφόρου. Το 2004, λοιπόν, σήμερα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, τότε αρχηγός του Δημοκρατικού Συναγερμού, είχε καταγγείλει εντός ή εκτός εισαγωγικών, όπως θέλετε το παίρνετε, την Κυπριακή Δημοκρατία για παραβίαση των αρχών της ελευθερίας, της δημοκρατίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των θεμελιωδών ελευθεριών. Και βεβαίως μιλούσε για τον τρόπο που έγινε η διακαναλική συνέντευξη του τότε Προέδρου της Δημοκρατίας, Τάσου Παπαδόπουλου, το 2004 για το σχέδιο ΑΝΑΝ. Τότε το ΑΚΕΛ είχε αντιδράσει. Θεωρείτε ότι εκθέτετε την Κυπριακή Δημοκρατία με τον ίδιο τρόπο? Όχι σε καμία περίπτωση. Ο κ. Αναστασιάδης είχε επιδοθεί σε εκείνον το άθλημα τότε, καταγγέλλοντας έναν τρόπο πολύ προκλητικό αντικυπριακό την Κυπριακή Δημοκρατία. Εμείς απλώς έχουμε θέσει ένα ερώτημα το οποίο είναι λογικό και καταλήγουμε το εξής. Ναι. Νομίζω ότι έχει δημιουργηθεί ένα πολύ τοξικό κλίμα με τη μονομερή απόφαση του Προέδρου της Δημοκρατίας, χωρίς ενημέρωση ούτε καν του Δημοκρατικού Συναγερμού, ούτε των πολιτικών δυνάμεων, χωρίς να λάβει υπόψη της εκκλήσης του Υπουργού Υγείας για την ανάγκη ενός συγκροτημένου ολοκληρωμένου σχεδίου στη βάση ιατρικών και επιστημονικών δεδομένων, χωρίς να διαβουλευτεί με κανέναν ουσιαστικά, ναι. Έχει δημιουργηθεί ένα πολύ άσχημο κλίμα, το οποίο είδαμε και ψεύς να εκφράζεται με έναν τρόπο εντελώς βάρβαρο και απαράδεκτο, και θεωρώ ότι θα πρέπει να πέσουν από όλους οι τόνοι, να υπάρξει μια συμπεριφορά υπεύθυνη, γιατί η απόφαση αυτή δημιουργεί και πολιτικές παρενέργειες, και να δούμε μπροστά πώς μέσα από τα ευρωπαϊκά όργανα, κυρίως ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, αλλά και εμείς οι 6 ευρωβουλευτές, θα μπορέσουμε να αναδείξουμε το πρόβλημα στη σωστή του διάσταση. Ευχαριστώ. Και να επιζητήσουμε μέτρα προς την ορθή κατεύθυνση. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάχει και από εσάς, κύριε Χριστοφόρου, ένα τελευταίο σχόλιο. Ναι, οφείλω στον αγαπητό συνάδελφο να πω ότι με την πολιτική δημαγωγία και τον λαϊκισμό και τις πολιτικές ποφόλικες για να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα, δεν πρόκειται να πείσουν κανέναν, και ιδιαίτερα δεν πρόκειται να μας πείσουν εμάς που είμαστε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και βλέπουμε και προσμετρούμε την τεράστια ζημιά που προέρχεται από δικές μας ενέργειες και πράξεις, που αντί σε αυτήν την περίπτωση να ανανύψουμε και να ζητήσουμε ουσιαστικά την ανάκληση αυτής της ενέργειας, που δεν είναι μόνο απογοητευτική και προκαλεί ζημιά στην Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά ουσιαστικά συνθλίβει τα επιχειρήματα με τα οποία μέχρι σήμερα κάναμε τον αγώνα μας εδώ, για να πείσουμε τους αγαπητούς φίλους, συναδέλφους ευρωβουλευτές, ότι η κατοχή είναι το πρόβλημα και το εμπόδιο για όλα τα δεινά της πατρίδας μας, και όχι οι νόμιμες αποφάσεις της κυρίαρχης Κυπριακής Δημοκρατίας, που τώρα εφεύρατε μια ιδιαίτερα επικίνδυνη λέξη να αναφέρεται για μονομερή απόφαση, ως αν και η Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να διαβουλεύεται με το ψευδοκράτος ή με οποιοδήποτε άλλο για να παίρνει τις αποφάσεις ως κυρίαρχο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως, ο αγαπητός συνάδελφος, αντί να φωνασκεί, θα μπορούσε, γιατί την ώρα που έγραφε αυτό στην ανακοίνωση του, ναι, εγώ με τον αγαπητό συνάδελφο Λουκά Πουλά δίναμε τη μάχη στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, το οποίο πήρε απόφαση και τη δημοσιοποίησε. Όπως δημοσιοποίησαν αυτοί στα email του Ευρωκοινοβουλίου αυτήν την πολύ αρνητική για την πατρίδα μας απόφαση τους, δημοσιοποιήθηκε η αυτή απόφαση του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, που αποτελείται από 7 σημεία. Από 7 σημεία που ακριβώς στηρίζουν τις θέσεις και τις απόψεις μας, στηρίζουν την Κυπριακή Δημοκρατία, στηρίζουν την Ελλάδα μας, στηρίζουν τις προσπάθειες μας, καταγγέλνουν την Τουρκία. Και yeah, για του λόγου του αληθές, γιατί ο συνάδελφος προσπάθησε να ειρωνευθεί αυτόν το έργο το οποίο επιτελείται μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο και μέσα στην ομάδα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος μαζί με τον αγαπητό συνάδελφο τον Λουκάτο Φουρλά, θα του διαβάσω αυτό το λεξί. Σύντομα. Το τέταρτο σημείο της απόφασης, που είναι σημαντικό. Η Συμφωνία Ευρωπαϊκή Ένωση Τουρκία δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως επιλογή κλιμάκωση για τον πρόεδρο Ερντογάν. Εάν ο πρόεδρος Ερντογάν, και αυτή ήταν η θέση μας μέσα στο ΕΠΠ, γι' αυτόν το αναφέρω, είναι δική μας θέση. Εάν ο πρόεδρος Ερντογάν δεν σταματήσει να απειλεί την Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα εξετάσει την αναστολή της Τελωνιακής Ένωσης της, έως ότου η Τουρκία να σταματήσει τον απάνθρωπο εκβιασμό της σε βάρος χιλιάδων ανθρώπων. Αυτό είναι μια σημαντική επιτυχία για όλους εμάς. Ναι. Τα 7 σημεία της απόφασης του ΕΠΠ. Ανταυτού προσφέρουν τη χειρότερη υπηρεσία, γιατί το ΑΚΕΛ αποφάσισε ότι δεν τη φτάνει μόνο η Κύπρος για να ασκεί την αντιπολιτευτική του μανία,
θα χρησιμοποιήσει και την Ευρωπαϊκή Ένωση με ό,τι πιο καταστροφικές συνέπειες μπορεί να φανταστεί κάποιος, γιατί γνωρίζω, αγαπητός Γεωργίου, ότι και ως Λευτέρης Χριστοφόρου και ως Δημοκρατικός Συναγερμός όλα αυτά τα χρόνια δίνουμε τις μάχες ενωμένοι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και όχι με αυτόν τον τρόπο που θέλει το ΑΚΕΛ πλέον να δίνονται οι μάχες και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο προκαλώντας ζημιά στην πατρίδα μας. Και αυτόν τελικά ευχαριστούμε, κύριε Χριστοφόρου. Είναι πραγματικά έκκληση από τα βάθη της καρδιάς μας. Είναι να σταματήσουν μέχρι εδώ με όση ζημιά προκάλεσαν και να μην μεταφέρουν τις αντιπολιτευτικές τους σκοπιμότητες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στα Ευρωπαϊκά Όργανα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χριστοφόρου. Θέλω να ανοίξουμε τη συζήτηση με τον κύριο Βωνιάτη, εκτός και αν πρώτα έχουμε για δύο λεπτά να μιλήσουμε με τον συνάδελφο και εγκληματολόγο Λάμπρο Καούλα από το